Ξέρει κιόλα, δεν ξέρει. Η σχέση σου με τον μπαμπά σου έφτιαξε τελευταία χρόνια. Δεν ήσουν πολύ καλά. Τα τελευταία. Γιατί... Μα δεν ήταν όμως ποτέ άσχημη. Ήταν μια σχέση η οποία ήταν. Υπήρχε. Πώς λέμε ότι ωραία, έχω και ένα. Έχω στη Λάρισα, έχω ένα θείο εγώ που πηγαίνω όποτε. Ναι. Δηλαδή είχαμε πολύ συχνή επαφή τηλεφωνική και βρισκόμασταν κιόλας από τότε που ήρθα στην Αθήνα. Πολύ περισσότερο από τότε όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη. Αλλά δεν ήταν, δεν μπορούσε να αναπτυχθεί σχέση. Αδέρφια έχεις? Δύο. Έχεις δύο αδέρφια. Δύο παλικάρια σαν τα κρύα τα νερά. Βρίσκεστε. Δίδυμα. Όχι πολύ συχνά. Ηλικίες? Είναι 10 χρόνια μικρότερά μου. 20. Δίδυμοι είναι, Είναι δίδυμοι, αλλά δεν μοιάζουν. Με σένα μοιάζουν, ναι. Με μένα μοιάζει λίγο ένας, νομίζω. Ο Χρήστος. Είναι πολύ ψηλά, Χρήστο παιδιά. Μου, συγγνώμη. Ζήτα συγγνώμη το παιδί σου, εσύ και άσε με μένα που μου μοιάζει ο αδερφός. Το παιδί μου είναι ένας κούκλος. Άρα δεν μοιάζει σε σένα. Όπου τον δούνε, ναι. Λένε Γρηγόρη. Τι να πούνε, αν είσαι δίπλα, θα φοβούνται να πούνε κάτι άλλο. Θα συμπληρώνω αυτή την ατάκα κυριολεκτικά κι εγώ, αλλά. Σου μοιάζει το παιδί. Δεν μπορεί να φανταστεί. Στα καλά σου που ήσουν τότε, παλιά. ή στα τότε σου. Μάλιστα. Στα πρώτα. Θα πας να αλλάξει. Θα πάω να αλλάξω. Δεν θα ξανάρθω καλεσμένο έτσι. Δεν με έχουν αφήσει να περιμένω. Μπα, έρχομαι, λες με το κουστούμι.